πρώτα απ' όλα, για να γράφει και ο Ρίκας. Πότε γενέθες, ποιον χρονία? Εγώ, το 17 της χρονίας. Το 17. Και πού γενέθες? Στη Τσουκάντου, εκεί που κάθομες. Τσουκάντου. Αυτό σ' όποιον περιοχή? Χωρίον ένα Σιχάκαξαν. Στην Κιμισχανά. Ναι, στην Κιμισχανά. Η περιφέρεια Χαγάξης. Εμείς, ναι, εκεί. Ναι. Στη Βάσο στο χωρίο δίπλα έμεινε, στη Μουσγουλή. Στη Βάσο στο χωρίο είναι... Στη Μουσγουλή είναι τη Βάσο στη μάνα σας το χωρίο. Σιμά. Τι ψημά είναι, εκείνο απαδά συμπέραμα του Μπακιέν και άλλο λίγο. Σαπαδά σε αυτό, που είναι η συγκέντρωση. Εκεί. Ναι. Πολλά σήμα. Πήγαμε μία με τη μητέρα με εκεί, στη Μουσγουλή. Και χώριζε να το έναν δρόμο, σαπαδά μερέαν τα ελληνικά τα σπίτια, εκεί μερέαν τη Ταρατσάν τον έλεγαν, το εκείνο ήταν τα τουρκικά, άλλον αυτά, τσαμούρια, τέναν, τ' άλλο, και βρωμοκόπαν. Παδά μερέαν οι χριστιανοί. Είχαμε και τα λαμανάν των Παέτων λίγο πιο χαμηλά στη μας. Εκεί η μητέρα μου πήρε σειρέσανας και πίναμε πάντα κι αυτά. Πήραμε και πήγαινε σε έναν γάμο, όλοι με τα τσαρκούλια. Χόρευαν, η μητέρα μου η μητέρα μου μετεκίνησε έναν οτάνα σε χόρευαν και εγώ πακάθομαι να πάω στο κρεβάτι. Δηλαδή, πήραμε σειρέσανα τσεβί. Εκεί ήσουν κανένα φιλενάδανε και ναι. Δηλαδή είχατε σχέσεις καλά με την Τουρκάντα? Ναι, πολλά καλά. Ήταν καλοί άνθρωποι? Βέβαια, καλοί άνθρωποι, πήγαμε και έρχομες. Συνήθως, θα έφευγα με έρθει νηγικά, είναι σκύλι να με έλεγαν, τη μητέρα στην φιλινάδα του. Και εγώ έμεινε στη μητέρα στην Τηρέσια, φεύγαμε εκεί και έρχομες. Και εκείνη ήρθε, έκλαιε. Οι φίλοι μας έκλαιγαν και εγώ πήγαινα και σπογγίουμουν, έλεγαν νεράσκουμε. Και έφυγανε. Ύστερα πήγαμε στη Ταρατσάντον, εκεί είπα, ήταν ένας ψηλέσα γυναίκα μου την Καράτσοβα. Ψηλέσα και μαύρεσα. Οι Τουρκάντ γύρω-γύρω. Έκλαιγαν, βάρβαρα, κι αγούδι όλα βάρβαρα. Γράμμα στείλω μας βάρβαρα. Ναι. Και φύναρε να ας λέμε και οι Καράκανοι, ασυβροντήν, είναι μαύρεσα καρύ. Κράτναν τον αυτό, τον Παρασκευάν. Βάλουν τα ποδάρια στη Παρασκευά τα μέσα και ο Παρασκευάς εχόρευε και είναι από πίσω. Λοιπόν, γέλαναν ο κόσμος. Τον Κύριος πώς έλεγαν τον Πάπο? Τον πατέρα μου Γιάννη έλεγαν του. Γιάννη. Ναι. Και τη μάνας? Η μάνα μου Ζωγράφα. Τον Πάπος, ας τον πατέρα Μερέαν? Κοσμά. Ναι, και ας η μάνα Μερέαν? Η μάνα μου Πελαία ήταν η γυναίκα του. Τι Κοσμά? Τη Κοσμά η γυναίκα. Η Άγια σας τον έλεγε. Ναι, του πατέρα μου. Ναι, του πατέρα. Η Πελαία έπεθανε? Δεν έπεθανε, 82 χρονών έπεθανε. 82. Εν το στάρχουνε σε δαυκά αγκαλιάστηκαν και έκλαιγε. Μαρίτσα μου θα φεύγει εγώ και θα έλεγα πως άλλο. Έκλαιγε, πάρκεζε. Το 30 φίλων πάση και παίρνατε ένα άσχη. Λέει με άγιο το λεωφορείο φεύγα γλίγορα. Για να τελείται η δουλειά. Έφυγαμε και θα. Άλτσα, είπαμε το χωρίο πώς είπαμε αυτό? Τσουκάντο. Θυμάσαι τώρα στο Τσουκάντον άλλα ανθρώπους? Ο Χατσόγλης είχε απέσει τον, ο πατέρας του. Ο Χατσόγλης. Είναι ο Γερίκας. Αυτός πού έζηνε, έρθε ο πατέρας του Θόδωρο, ναι, τους, ο Τσοτήλς, που είναι μοντοχράφη και κάνει σπίτι να του, αλλά έφυγαν στην Αθήνα. Είναι και αυτά πεθάνε. Άλλος σας ο Τσουκάντον? Τον είδε ξαμένεν η παρέσα. Να του κάτω... Το παράνομο να της πώς έτον η παρέσας. Και θυμάσαι το. Καλά, άλλο. Άλλο... Οικογένεια. Πολλοί ήταν και απέσα, αλλά ξέρω ότι να μην θυμούμαι εγώ τώρα. Τώρα, εκεί γεννήθηκε το 17. Ήταν η Χαραβιτίνα του αυτού η μάνα. Του Χρήστου. Ένας ψηλός ήταν αυτός ο Τσοτήλ Πάτων, Ουρανία. Η Ουρανία, όχι η Ουρανία, η Ουρανία ήταν του Χαραβίτα. Καλά, τι πήρασα. Και έτανε και αυτή εκεί απέσει. Τώρα πέμε, στο χωρίο είπαμε Τσουκάντο. Ναι. Είσαστε πολλά χωράφια, πώς? Είχαμε κάμποσα, αφού το ψωμί μου βάλαμα το. Είχαμε χωράφια και ήταν... Όλων επέρε... Τώρα και ξέρω,
Βγάλαμε τις χρονιές. Ο πατέρα μας στην Κωνσταντινούπολη έστειλε μας. Είχαμε λίρα. Ο πατέρας σας στην Κωνσταντινούπολη έστειλε σας. Δεν δουλειά ρε παιδί. Είναι καλά ετσίσετε με τον πάπα, με τη μητέρα με τον πατέρα, εκεί έτονε. Στην Κωνσταντινούπολη. Καλά ετσίδες ήταν. Με τη μητέρα και τον πατέρα, πώς τη λέγανε τον εκείνο? Γιάννη. Γιάννη. Τη μάνα με λέγαν Κερεκή, τη μητέρα στην τη μητέρα. Αχα. Αυτή η Κερεκή τον αδά στο Τωτήλ έρθεν? Έρθει. Με τη θεία μου τη Μαρίκα. Α, τη Μαρίκα. Και ο πατέρας κοντός ήταν και τα αυτά παπαδακά, το ρολόι με την αλυσίδα να κρεμάω τον επίτροπο στην εκκλησία. Καλά, ετσίδες είπες. Αλλού κάθε χρόνο επέγανε στην Κωνσταντινούπολη, στην Πολ ή επέγανε και αλλού? Όχι, εκεί ήταν και απέσαι εκεί. Πού? Και κάπου ήταν στην εκεί έκαθεσαν μόνιμα? Εκεί μόνιμα κάθαν ο πάπα μου και η μητέρα μου, όχι η μητέρα μου, ο πάπα μου, ο πατέρα μου και η γιαγιά μου, η γυναίκα του πάπα μου και η θεία μου η Μαρίκα και ο πατέρα μου πάμε κίνησε τον. Δούλευε στην παράδεση του συμμετέχει. Γιατί και πέραν τη μάνα σου? Δεν ξέρω, και πέραν, σε πέραν στην ξενιτία γιατί και πέρνανε. Η θεία μου, η μητέρα, τη μάνα σε μια αδερφή η Παρθένα, ήταν στη Ρουσία, εκείνη ήταν ο θείο Μπάκη και ήταν πολλά πλούσια. Ναι. Πολλά. Τώρα, κάποτε κατέλειες είσαι και άλλες καλατσίδες που επέγαιναν στο Παϊπούρ του Μερέα, στα Ρεβρό Μερέα? Εκείνη ήταν τη μάνα μου την Πελαγία, ο πατέρα, ο πάπα μου, ο Γοργόρτσα. Όχι ο Γοργόρτσα, ο Κοσμάς. Ασλανίδης? Ναι, την πατέρα μου πατέρα. Εκείνος επέγαινε στο Παϊπούρ του Μερέα? Όχι, Σερζιρούμ επέγαινε. Εκείνος και ο πάπα μου ο Τριαντάφυλλον, την πατέρα, την Κοσμά αδερφόν, ο Τριαντάφυλλον. Και την κοινού η γυναίκα η Μαρία, τη μάνα μου την Πελαγία, συνήψα, εκείνη είπαμε τεμάσε καθόν παιδεία κοίσε. Και εκείνη επέναν Σερζιρούμ και αν επίναν παράδες και φέρνει ο πάπα μου, αυτό στη μητέρα, τη γιάγια μου, άντρας ας πούμε, τη Μαρίας, και εκείνη το όνομα έχω εγώ. Και είχαν εκείνη τα σάγκα στα τρανά που είχαν, φέρνει το σακούντα λίρας και ξύναν το και απάν και έλεγαν τένε, Μάρια, έγκασε τόσα λίρας. Χάρον, γιατί χαίρεσαι? Και λένε για ένα Πελαία, 25 χρονών έμεινε, το σε χαίρεψα λέει. Και χαίρευαν εκεί, τα 10 χρόνια μία πεθαίνει ένας γέρος. Είχα το εντροπή. Δηλαδή έζηναν πολλά? Έζηναν πολλά. Ένας γέρος πεθάνει στα 10 χρόνια μία λέει. Γιατί είναι πήγαν εκεί και τσάλεψε να τον Ιχαβά. Πώς λένε το αφού του φαίνεται το παθάνα εγκεφαλικό, ξέρω εγώ, ασονίλαινα, εσέβαινε ο ήλαινα πάνω. Λίαση? Ναι, αίκονε πάθεν και πέθανε. Χαβά? Ναι, τσάλεψε να τον Ελένη Χαβά. Και πέθανε εκείνος και παίρνει η μαγιά για 25 χρονών γυναίκα και έκλαιγα λέει μπαίνα δακιακή σαν τρυπία και έκλαιγα και μετά τον πατέρα με χαίρουδαν η γιάγια ματέ που λέω συνήθισας και ο άντρας σας. Ναι, τώρα λέμε η σάγκα. Το είπες αφράνων το έτον. Η σάγκα ήταν έτσι έναν τόσο τρανών τετράγωνων τραπέζα, τόσο ψηλών. Τραπέζ, ναι. Ναι. Εκείνα που κάθονται, ας πούμε, τα δωμάτια, τα οτάδες που λένε, απέσει μέσα είχαμε έναν οίκο να μου κουόπου. Και έναν... Βατίν, κάμποσα. Ναι, είχαμε έναν πύλινο οίκο, άμον τιόν τζαριέτονε. Ναι. Τρανών οίκον πύλινο και ήσουν και καπάκ. Και έλεγα σε πίναμε το χαλκοτσούκι, βάλαμε πέσω κλειβιάν και πίναμε φαΐν. Εκείνο εκεί τα κουσκούρια βγάλαμε εκεί το αυτό, γύρω τη φωτία και πήκα ξύναμε τα αυκά ας πούμε και βάλαμε το εκείνο και απέσω, εκείνο και χάτον το αυτό αφέ, η δύναμη αφέ. Και απέσω είναι τον όπως ένα το κάρβουνα. Ναι. Άρα έτσι και ευθύνανε εκείνο το αυτό απάνω το καπά και πέρανε βάλανε εκεί στο τρυπή να πέσει και από πάνω σκέπαζαν με ένα μυτήλ. Και από πάνω το να το εισάγκα τετράγωνον, έναν τετράγωνο αυτό έτωνε, άμον τραπέζι το. Και από πάνω σύρνανε μυτήλια, έναν άλλο ξέρω εγώ και όλο να πάνε τα τσατσίνα, η μητέρα μίσε να τα μετά, χεντημένα η ίδια εκείνα, συμπατρίδα, πολλά ωραία. Και εκείνο σύρνουνε και απάγγε, ύστερα ανέρχονταν και μισαφύρου όλοι στο σιμονκόνι και απέσει. Κάθονες και βάλαν τα ποδάρια του να φκατιές, να πουλίνταν και απαγά κάθονταν ας πούμε, φόραν τα αυτά του. Και αν τους θέλαν να κοιμούνταν, βάλανε γύρω στη σάγκα τα αυτά, του σέκια, τα γεργάνια εκεί. Τα ποδάρα του όλοι και αυτά και ήταν. Ώστε η σάγκα έτον εκείνο που πουλίταν όλο. Έτον έναν άμμον κουόπον μικρόν. Ναι, απές μοιράν με σοφάν. Ναι, και σκεπαγμένον πύλινον έτονε. Εκείνο επίκανε έναν τρυπίνι και απέσω με σοφάν και πέρανε εκείνο το αυτό. Άμμον την τσαρί που είναι εκείνο το που έλεγα σε τον τρανό να μου τσουκάλ και από πάνω σκεπαγμένο, πύλινο. Όπως είναι όταν τεντζέρες που πουλούν οι αδάκες. Ναι. Δηλαδή για σκέπασμα η σάγκα έτωνα αυτό το
βάλανε εκείνο και απές μοιραία σοκουίν και από πάνω σκέπαζαν το με το καπάκ και από πάνω σύρνανε έναν αμομητυλόπο για να μην καίγονταν τίποτακες και βάλανε όλα τα αποδράσματα και ευκαιρίες και χουλίταν. Μάλιστα. Το χλιβάν πάνε το έτον. Το χλιβάν και απές εμάρευαμε. Δηλαδή είναι το έτον. Όπως ένα το που λέω έναν 20 στρόγγυλον έτον, εκείνο πάμε αυτό έτον με χώμανε, με πυλό έτονε και από πάνω είχε καπάκ. Αλλά είχε και από εδώ στην άκρα και έναν τρυπίνα έτσι που βγάλεις από πες τα αυτά. Εβάλαν το χαλκοτσούκι και απές και γύρω γύρω βάλαν κουσκούρια, ξέρα κόπρα. Δίνανε τα άψιμον, ήναμον το ετέρανε εκείνα τελέθανε, καίουσανε, και κάπου βγάλανε τα. Ασο τρυπίνε, βγάλανε τα και. Βάλανε τα πίσω εκεί στο αυτό. Ναι, και από πάνω σκέπαζαν και αν το σε θέλανε να τερούν το φαΐνι, πέρανε τέρνα τα εκείνο, όμως σοβόλανε εκείνο το χαλκοτσούκι. Έτον όπως είναι τέντζερ και πάμε το καπάκ, όπως είναι έναν σταμνί. Αλλά έτονα τόσο έτσι και όμως την τσαριόν τρονούν, στρόγγυλον έτσι και με το καπάκ και το σένει τη μητέρα με εκείνο όμως σοβόλανε το φαΐνι και απές. Και βγάλανε ας πούμε εκείνο είπε και απές η φασούλα, ό,τι φαΐνι ήταν. Τώρα ας λέμε και τα φαΐ αν το επίνετε. Για... Φαΐ, επίναμε ό,τι ήταν εκεί. Είχαμε κούκια, είχαμε φασούλα, είχαμε λάχανα. Επίνανα όλα επίνανε. Χαμνά λάχανα επίνανε, σφιχτά λάχανα επίνανε, φασούλα επίνανε. Αήκα πράγματα σούλα επίνανε. Ύστερα η μητέρα με πίνε φούστρα, ασοβά. Πίνανε ντούνιν το βά και βάλει να πέσω τηγάνε. Εκείνο φούσκωναν έτσι ήτανε, έτρωχαν φούστρα. Και το και πίνει. Ελλάδα βάλατε ή βούτορα? Είχαμε βουτούρτα, είχαμε... Είχατε ζά? Πώς και είχαμε, τι είναι είχαμε. Ένα χτίνον είχαμε, κόκκινον και τρανόν, επένει η μάνα μοιραία η πελαία, έλμε, εγώ και σωτήρα κράτημε πόσο τόσο μας τραπάδες και δίνωμα την είναι έλμε και απές έπινα εγώ, έπινε η σωτήρα, άρα έτσι πεκιά να σου, άτσι όπως έβγάλει το γάλα να σου αυτό. Πρόβατα ίδια είσετε? Όχι, όχι. Μοναχόν χτίνια και βούδια? Χτίνια και βούδια. Με το βούδια ήμουν αλτούν έλεγα μα το, εκείνο ήταν αχάτα, τα μερία. Ναι, εκείνο τσιλί, όπως είναι η λίρα ραϊκό. Αλτούν λέγνε τη λίρα Τούρκο. Είχαμε εκείνο και πίναμε το ξυλούκ μετάτς. Καλαμπούκια είσετε λεκές? Όχι, όχι. Ψάι, καλαμπούκια είσετε? Καθόλου, όλων αυτά είχαμε. Κολογγίθε? Είχαμε κολογγίθε. Ναι. Κολογγίθε είχαμε. Τα λάχανα... Μανάκια πίνετε? Όχι. Όχι. Φαΐν κολογγίθη. Αήκα αυτά λάχανα είχαμε, αήκα τρωνά. Έβαλε 2-3 η μητέρα να πέσω καλά, θα εγώ μου του νουσα πάνε παίρνει να το κέρχω τη σειρέσα. Απράνον είπες ο Κύρσης και οι άλλοι τεσσατέρ επέγναν άλλος σοπάι Σαρζιρούμ, άλλος Συμπόλ. Ναι, Συμπόλ ήταν η μάνα. Τα κοκκία ποιος επίνεται? Ποιος καλλιέργεια να το πάρει? Είχαμε και αγούρτζε και απέζια, απ' έναν όργονα. Οι άλλοι τεσσατέρ? Ναι, τη μητέρα δίνανε. Και ξέρω αν πίναν λάμπη, πώς πίναν και ξέρω. Είχε ένα βούδα, την παδίναν το βούδα, την μπορεί να παίρνει να το κι άλλο πολλά ημέρες και έρχονταν τα τινίτερα πατίνα. Ναι. Και πίνανα τα θυμούματα καλά. Και είχαμε και έναν αλόγιο και απέσει πίνωνα τόσο το κόπρονα τόσο, πίνα το ψήλο. Άτσα τόσο. Όλον το αυτό γόμονα το κοπριά, φρέσκο. Και άμα το λίγο είναι πίνα το έτσι όλον έτσι. Ίσον έπλωνα το ναι. Και ένα ξάπο να μου δεν ξέρει τον λίγο αλλά να απόρνεις και κόφτησα το. Πάτνα να παγγές και πένανε έσκυζα να το πίνω το τετράχουνα. Όταν εβάλαν, ποιος εμάζευε τα... Η μάνα και η άλλη μάνα, μα τι είναι. Επίνανα τα πρώτη φορά με έναν κουμούλ τρανό. Ναι. Και εκεί εκείνο ένιγαν το με τη σειρά και πίνανα το έτσι. Άμον άλλον έπιναν. Ναι, βάλαν και αυτό απέσει ασύρ. Ασύρ άμα και βάλαν απέσει εκείνο και πίνει. Και πριν ξεράετε καλά, πήγαν έκοψαν να το. Εκείνο όχι. Εκείνο βάλαν εκείνο το ασύρ απέσει και ζήμωνα να το και εκεί έπλωνα να το. Ναι, έπλωνα να το και απέσει και άμα το λίγο εξαιρέντερα. Ίσα θα απόρναν και πάτνα να πά. Επέναν έσκυζαν να το πήραν το κομμάτια και ύστερα εκείνο ήλεν εντούνικε. Τα ανάμεσα τα ξεραίνονταν, ήταν όπως είναι ο πακλάβας, τόσα κομμάτια, έκοφταν να τα. Και εκεί πήραν και πήραν στο σπίτι, είχα μέρος που έβαλαν τα, άμα όπως πήραμε εμείς και βάλαμε τα ξύλα, ήμπα βάλαν εκεί. Ναι, τώρα, εδώ στην Κοτσοτήλη είδα ότι εντούδαν στα τουβάρια. Ναι, εκείνα είχα παπίν. Έτσι πάει πίνα. Έτσι πάει πίν η μάνα μου και πίνα τα με το δαχτυλό τσάτσι. Η γιάγια μου πελαγή έπινε τα. Έξα, όταν πήγαμε στην Κιμισχανάν, είδαμε κουσκούρια αυκανταρέα. Ο Κοτσοτήλπα είδα φυσικά εκεί πάει. Ναι, εκεί πίνανε. Και εθαρώ, εκείνα πίνανε και όλα για τα κουνούπα να φεύγουν. Ναι,
Εγώ πήγα στην Κρύα Βρύση, σε αυτό που πήγα, εκεί που και εσύ στην Σακουφάλια, στην δεξαμένη την Ευγενή πήγα. Πήγα εγχείρηση, πήραμε και πήγαινε εκεί ο Γιώργο, κάτσα έναν εβδομάδα και σε πήγαινε δούλεψε και πήγε μεροκάματα και ύστερα έφυγε και υπέρημε και να φεύγω κίσου, να βλακίσω. Και η δεξαμένη, εκεί συμπόρταν και πήγαινε τα κουνούπια. Βάλανε τα κουσκούρια και είναι ο κομμούτον για το σοκαπνόν και άλλο πιο έρχονταν. Στο δυτικό πέλησε πήγαινε. Εκεί που ήταν η δεξαμένη. Ναι, σε αυτό στην Αγροσικιά. Ναι, στην Αγροσικιά. Ναι. Εκεί. Κάτσα και εγώ και θέλω να καθόμουν, θέλω να φεύγω γιατί τα κουνούπια έτρωγαν. Ναι, αλλά αφού πολλά κουνούπια. Εισιτήρια εκεί. Τώρα σκλώσκουμε στο πίσω. Και είχαμε εισιτήρια, για. Πήγαινε η μητέρα μου και ο πατέρα με πήγανε, θέριζαν του Σταύρου τα χωράφια. Τίνος? Του Γαμπρούια μου, Κρύα Βρύση. Από το Σταύρο? Ναι, του Γαμπρούια μου. Ναι. Και εκείνος δούλευε και πήγε ναύλα εδώ και μας και πήγαμε εκεί. Πήγαν αυτό εγχείρηση. Το 35 τον νησί, 6 μηνών θα αρρώσουν. Ύστερα κλώσσα θα πεις ξανέρθα Βυζάλτσας. Ναι. Και πήγαμε εκεί, πήγανε με εγχείρηση και έμεινε εκεί 8 ημέρες, 10 πόσον κράτησαν εμείς. Ο Γιώργο και αυκακές επέβαινε πίνη, δούλευε. Τώρα σκλώσκουμε στο πίσω. Αυτά θα ελέγματα μία, ναι. άλλο μία. Ναι. Τσουκάντ είπαμε. Ναι. Εκεί όλων οι αγούρ, όλοι έφευγαν. Στην ξενιτία ήταν, λίγα ήταν εκεί. Όλοι, άλλοι καλαϊτσίδες και άλλοι παπλωματάδες μπέσαν. Δεν δουλειά δεν ξέρω εγώ στην ξενιτία αν το επίναν και ξέρω. Εγώ ξέρω ότι μόνο πατέρα που ήταν καλαϊτσής εκεί με τον πάπο. Η θεία μου Μαρίκα ήταν εκεί, εκείνη εγώ. Και έτρωγε το σπίτι πάντα, έλεγε ο πατέρα μου πένα στο μαγειρίο, έφερνα την γιαγιά με πολλά ωραία μάιρευε, λέει ο πατέρα. Εμείς έτρωγαμε εκεί και εκείνος τον είχα να την χαϊδεμέντσαν, εστήλανε με και πένα φέρνα στο μαγειρίο, φαΐν και έτρωγε η θεία. Σάι επέγνασα μεταλλεία, έξεις τίποτα? Όχι. Κάτι είπες εκεί, κάτι έβρικε την Σαρασία. Αυτά τα σετέφια. Σεντέφια. Εκείνα ήταν όπως είναι τα ραβδία, είχα τρώνο, από εκεί μέχρι εκεί ήταν, να πάνε στο βουνό και μικρά πάτα να πάνε τόσο και τρώνο. Όπως είναι αυτά τα κουμπία, τα σετέφια. Ναι. Γομάτων το βουνό, να την τρούπα στα μπαλαλή ήταν και πόραν εκείνο να παίρνει πουλούνα εκείνα ή να σκάφνει. Όταν δεν πίναμε στα παλαιά πουκάμισα που έβαλαμε, τα κουμπία, ναι. Το κουμπί είναι εδώ και το σετέφι το έδεσα από κάμισα, απατά. Τον γομάτων έγινε το βουνό και απέξω. Βουνά, αλλά ποια ήταν υψηλά βουνά. Τον βουνό έτσι ένα μέρος εκεί, ένα μεγάλο αυτό. Πέναμε εκεί με την αδερφή μου. Την θέριζαν τη μάνα μου. Εμείς πέναμε εκεί απέσω βουνό, μάζευαμε εκείνα τα σετέφια. Πέραμε και παίρναμε. Έπαιζε. Ναι, έπαιζαμε εκείνα μικρή εμείς. Και έβρικαμε είχα κακαρόζια λέγαμε τα. Άμον τριαντάφυλλα, άμον λουλάδες έτσι από κάθε μοιάνο λουλούδια. Παναΐας δάκρυα. Μανουσάκια, ακόμα τον τόπο σε βρω. Σκοβόλαμε. Κάποτε, παλιά έλεες μας, κάποιος μάζευαν και πίνανε Αΐκα, Πετρόπα, ξέρω εγώ. Η Φωστήρα. Η Φωστήρα, Τη Φωστήρα στο κουμούλι λέγανε. Εκείνη ήταν τη μάνα συνήφσα. Τη γιάγια την Πελαΐα συνήφσα του Ανδρούα της η αδερφή του. Παλαλά και πίνει. Αλλά ήταν όπως μωρού μυαλό. Παίρνανε ωραία, έναν καλό ύφασμα να μ' έβρικε να μεταξωτών, ξέρω εγώ, παίρνει σύνετο και κα. Έλεγαν τα τσιτσία τη Φωστήρας. Παίρνει έβρικε έναν ομορφόν πέτραν λαλάτς, ξέρω εγώ, παίρνει σύνετο και κα. Παίρνει έβρικε, ό,τι έβρικε. Όχι, ο λίγο πιο πέραν έτονε. Ο λίγο πιο πέραν, συγχωρεί τη μέση ενθαρρώ έτονε. Και παίρνει ό,τι επίναν κανέναν και αφήνανε εκεί να παίρνει, δεν είπε. Άμα παίρνει κανείς εκεί, θα τέσσερα από πίσω. Και αφήναν. Είναι ο Παύνεν όπου έβρικε έναν καλό πράγμα θα έρχονταν να βάλει να το κουμούλα. Τα τσιτσία έλεγαν τη Φωστήρας. Το κουβάλνε και βάλνε, πήγε να το ολόκληρο κουμούλ εκείνο. Ναι. Και παλαλά και πίνει, αλλά έτονε και απαιτεί. Και στο όνομα Μπαγράφτο πάντα. Ναι, έχατο το όνομα. Η Φωστήρα. Ναι, Φωστήρα έλεγαν. Και είχαμε και την πατέρα πρώτη ξαδέρφια από εδώ και πάνω ψηλές στην καραντίνα. Έτονε, έρχονται με και εμάς. Κανάν κίσεν, εμείς περνάμε. Για πες η καραντίνα είναι καημέντσα, πέθανε. Έλενε μεν και τη Σωτήρα. Στο ποιο μέρος στην καραντίνα? Κωνσταντινούπολη? Όχι. Ή άντα στην Ελλάδα? Όχι, πήγαμε εκεί στην πατρίδα που εξέβαμε και πήγαμε που έβαλανε μας η καραντίνα να πέσα σύρματα, ξέρω εγώ, κάτω. Είχαν φραγμένα, είχα σύρματα. Ασυντραπεζούνταν ή? Ασυντραπεζούνταν πιο, έφυγαμε με τον παππού. Ναι, έφυγαμε και απέσέμνες και...
Κωνσταντινούπολη. Να, εκεί η Σιμάκα πέμνησα μας, στην Κωνσταντινούπολη μπακέμνησα, εκεί βάλανε μας ο παππούδι και πέρανε και πέρανε. Σιμάμνης, ναι. Απέναντι σε Λινιέλε, ναι. Και ατέ και απέσε τον και έλεγε μας, Πουλία μου και θα ξεχνάτε με να γράφετε το όνομα. Πουλία μου και θα ξεχνάτε. Πώς τη λέγανατε? Μαρία λέγανατε. Ουζού Μαρία, τον ψηλέσα και λέγαν την Ουζού Μαρία. Ουζούμ λένε το ψηλό. Ατέ και τον παντρεμέντσα. Και ξέρω, μπορεί να πάντρεψε και πέθανε άντρας της. Εκείνη ατσέρι μέσα και σκοτεινήσα το. Και η μητέρα έτσι δεν έφερε να την φαΐν και η μάνα με ζήλευε να την όνομα έχω από εδώ και απάνω το ψηλέσα και οι Τούρκοι φοβούνταν να την έλεγαν την Βουλγάρ. Βουλγάρ? Ναι, Βουλγάρ έλεγαν να την. Βουλγάρ. Βουλγάρ, δεν ξέρω εγώ. Βουλγάρα θέλει να λένε να την επίση τον ψηλέσα και έξω κοντρέσα και έμορφεσα. Ο ξάχιο μίασα. Και φοβούνταν την Τούρκια, την βάλανε τουρκικά ονόματα τον πατέρα μας έκανε, Απτουλάχ έλεγαν τον πατέρα. Απτουλάχ, ναι. Όλες έκανε τουρκικά ονόματα, έκανε και ελληνικά. Και είπε η γιαγιά Ματέ, πήγαινε εκεί στο Χεκιμάτε έλεγαν το αστυνομία. Πήγαινε εκεί και είπε να από τώρα λέει, όποιος θα έρθει λέει με βάλει τουρκικό όνομα το παιδίς, με τεμέν θα έχει να φτάσει. Άλλο και βάλω τουρκικό όνομα. Πήγαινε εκεί και φοβέτσε να εκείνη φοβούταν και την καλόγραμμα τέτοια τη ελπίδα στη μάνα. Η διάτη να την είπα αίκαιταν, φοβούταν έτσι. Και επίκαινε η μάνα μου η Πελαγία, επήγε μία και στη μουσβουλικές. Ατέ η καλόγρα τον πολλά αυτή, ο γλώσσας ας πούμε τόσο Τσαϊρίδης, αγάπησε τη μητέρα σου την κουμπάρα, την Ελπίδα, σε Τσιωτήλε κάθονα τώρα τελευταία. Και ατέλει να την πήγε σαν Μαΐας και πήγες και Μαΐας στον γιον και πέραν την κουμπάρας. Και είναι σε τον 15 χρονών και εκείνη των 20 χρονών και είναι σε αγάπησαν και τι κακό είναι πίνει να πέρατε. Η μάνα μικρή η Μαρία παίρνει το σκατήφτερο και από πίσω. Γλίγορα να πας χάσει απαδάκες, άμα έμαθε να το κύστερα. Και ξέρε να το. Παίρνει φίλη τον αδερφό με, είναι επιβάτησε ένα φίλη να τον αδακά, παίρνει σπαφίλη να τον είχε. Επεκεί, παίρνει εκείνη κάπου έδευε επεκές, έγινε σπαβοπής. Πολλά καιρό βοήθανε τη μητέρα με ένα χαντάκια κατένηγαν και σε βοήθανε τη μητέρα, με έλεγαν την ανημέρα. Ζωγραφά, εσύ και ρωτάς μετά και σου κον τώρα αφού. Λέει μου ρε, πρώτα ξαδέρφια εμείς. Η μάνα μου τεμόν και τεσόν είναι η αδέρφη. Καλά, ο ξάδερφο μου είσαι και αν έρχεσαι το Και είπε εγώ την κουμπάρτσα σ' αγαπώ καιρό. Είναι η Έλενα το Σοχτά. Έλενα τον η κουμπά, τη μάνα σου είδεξα με μη μωρέσα. Σοχτά Έλενα τον η, κόλτσαν τον προσωνή, παρονή. Και θέλει να τον ξάκι θέλει. Σοχτά το θέλει, ξέρεις. Και ξέρω. Σοχτά. Η Σοχτά έρθε, η κουμπάρτσα, η Σοχτά έρθε. Τώρα, ας πάμε από φρούτα. Φρούτα. Το είσετε. Μήλα και απίδι. Μήλα και απίδι. Πεπόνια, καρπούζα ήκα. Όχι. Ροδάκια να ξέρω εγώ, βερίκοκα. Άικα και θυμούμαι τίποτα. Μόνο τα μήλα ξέρω και τα απίδια. Φουλουλάτα, στυπάτα. Άρα είχαν τον ταπίδι και από κάτω ένα ξαλεγνών και από πάνω παλεγνών. Και είχα να τα πέσω γύρω σάτια έλεγα ματά. 3 σπίτια είχαμε και ήταν καναπέδες ας πούμε αλλά από χώμα. Έλεγαν τα μητέρα τα σάτια πάμε βάλουμε τα πουλούλια τα κιθάρε. Και αυτά όρδο χειμωνικό είσαστε και τρώετε. Ναι, όλα τα χειμώνα. Όλα και απές έβαλαν τα πουλούλια πες και απαγγές. Και εκείνα ξύνιζαν το ζουμίνα τον και πέραν έτρωγαν τα πίδια και το ζουμίν μπάτον όπως είναι το ούζο. Ναι, έπιναν το εκείνο πά. Όποιος έρχονταν φέρναν σε εκείνα φέρναν και το εκείνο. Τα μήλα πάει τα τρανάκια, κόκκινα παγγέσα, τα ρέζια. Τα ρέζια πά είναι τα αντεπίναν τα θεμελία που λέγνει η μητέρα. Με τη σειρά, 3-4 σειράδες γύρω το σπίτι. Τα ράφια, ναι. Εκείνα και απαγγές, κίνησαν τα μήλα. Μέχρι πότε έκαναν αυτά? Μέχρι το καλοκαίρι. Ναι, κράτησαν τα απαγγές. Και παίρνανε νόστιμα. Τώρα πήγαμε το σπίτι πώς έσαν εκεί? Το σπίτι ήταν, και μήτερον το σπίτι ήταν, είχε κάτι σκάλας. Κατεβαίναμε 2 σκάλας και εκεί παίρναμε και αυτά. Από κάθε γεια που παίρναμε δακάτον είχαμε κουζινίτσα. Είχαμε τσάκ, είχαμε και το κλειβάν το λίγο σε μήνυμα και απέσαι πίναμε το φαΐ. Κάθομαι εκεί γύρω κουλίμνης. Το καθιστικό. Στο τσάκ, όχι καθιστικό. Κουζίνα ήταν αυτό. Η κουζίνα, ναι.
Ύστερα εκεί κάτω στην κουζίνα αντίκριε των τασερών. Εκεί τασερών και το μαντρί δίπλα ήταν. Ναι. Και από πάνω ήταν η φουρτσούγα που λέμε. Τον χώμαντε με το σπίτι από πάνω. Δόμαν είχε. Ναι, δόμαν είχε. Και φουρτσούγια ποιο λέτε? Φουρτσούγα ήταν το αυτό. Έναν οικοντρανό ανοιχτό. Εκεί κάξινα με τα σειρά τεσσαχερών. Μπαίναμε πες, ναι, ένα στρόγγυλο να έτσι αυτό με το ναι ανοιχτό. Είχε να πούμε καπάκ όμως. Σκεπάζαμε το ναι. Μπαίναμε εμείς τα μωρά πες και πίναμε έτσι και πάταμε τα σύρια. Από πάνω και καξιούταν και τα. Για να αξιέται εκεί το ασούρα, εκεί πάνω πήγε Παμερά είναι τον δρόμο. Ναι. Δηλαδή στον δρόμο να φκάει το σπίτι. Όχι. Ο δρόμος επέγνει, αυτό είναι το σπίτι μου. Ναι. Ο δρόμος ήταν από εκεί. Ναι. Και απαγκές σας. Το σπίτι απαγκές και δεδένα. Ναι. Το σπίτι δακάτω. Ο δρόμος να δά, το σπίτι δακά. Ίσα ίσα. Δηλαδή ο δρόμο και το δώμα το σπίτι ήταν ίσα ίσα. Ναι, ναι. Και από εκεί. Ναι, το μετερνάτσιο τον. Τα άλλα ήταν και κεραμίδια που είχα. Αλλά είχαμε και άλλα σπίτια, 3 σπίτια είχαμε, τα άλλα ήταν με κεραμίδι. Και αυτό το σπίτι είχε εκείνη τη φουρτσούγα που λέω και βάλαμε τα σούρια εγώ μου να ματούσει την πίσκη εκεί σκέπαζα ματώ και από πάνω ξέρουν τι είναι άλλο και πίναν. Και εντός σιόνιζε η μητέρα μου είχαμε ένα λόγο έλεγα να τα έτσι τόσο αυτό έτωνε. Κύλινδρος. Ναι, κύλινδρος και είχε δύο τρυπία βάλει ένα παδά ξύλων και από εκεί και πίνει το με τα χέρια της έτσι. Παίρνει ξύνει το σιόνι. Ναι. Το κοινόκομμα λέει το ναι. Άσπρο. Άμον τσαλί. Το τσαλί μένει όπως είναι ο πυλόν. Αλλά άσπρο να πούμε, όχι κόκκινο. Όχι, άσπρο ήταν. Τσαλίμ. Ναι, τσαλίμ από πάνω έτσι τον ίσον. Έπαιρνε η μητέρα, έπαιρνε το σιόν όλο, κρέμιζε ναυκά και εκεί έπαιρνε εκείνο το λόγο και πίνει έτσι για να μην τρυπείται και τίποτα ξύτια από το νερό, στο σπίτι από νερό. Και πίνει το με εκείνο τον έτσι ίσον. Είναι το ήλενε, είναι ξέρουν το χάμα. Τώρα είπαμε για το λόγο, είπαμε για την κουζίνα, άλλο... Εκεί στην κουζίνα και κάτι είπασε τον κοίτα σερόνο εδώ το μαντρίνα, από δακά πέγναμε ίσα δαυκά, από δακά μπαίναμε από ΑΕΤ. Το ΑΕΤ που έτωνε το μεσοχάμι λένε, έτωνε εκείνο, έτσι να τρωνούν αυτό και απές. Και απές είχαμε γύρω είχα καναπέδες από τσαμούρα, τώρα εγώ θυμούμαι τα 6 χρονών ήταν το θυμούμαι. Ναι, σέτα. Εκείνα ήταν αυτά, όπως έχουμε τώρα τα καναπέδες γύρω έτσι. Εκείνα και απάνε όλα ήταν με το τσαμούρ. Ακ' αν είχαμε ένα θεμελίο, ναι, ακ' αν ένα θεμελίο είχαμε τρανό να παρέσουν ένα ούτα έτσι. Είχαμε καζάνια, ναι, ναι, είχαμε τα καζάνια, αυτά τα... Χάλκινα. Ναι, τα ψία, έναν τ' άλλο παπάν, τεντζερέδες, σαγάνια, πάικα πράγματα, το έτρωγα με πες όλα εκεί, έστραφταν εκεί. Ήταν εκείνα, γανωμένα όλα εκεί στη σειρά. Εκεί κάθεσαν έτσι και... Εκεί απές, σαέτ, είχαμε εκείνα τα σέτα γύρω είχαμε βαρέλια και κοβλάκια. Τα κοβλάκια ήταν όπως είναι οι τενεκέδες που λέω με έναν κιλόν. Κιλόν και ήταν εκείνα πιο λίγο ήταν στο κιλόν έτσι. Να τόσο στρογγυλά ήταν. Και απές με εκείνο... Από ξύλων ήταν. Με εκείνο βάλουν και μέτρανε πόσα κοβλάκια ήταν το κοκκίνιστε πόσα. Είχαμε και τεπούρια, η μάνα μην πελαία. Βάλουν το κοκκίνο απ' στο τεπούρκι. Ήταν έτσι, δώσανε από αυτό έτον και εκείνο πά. Από σανίδι. Και κράτηνα το και έτσι να ξόπουν έτσι ερχουτονία. Από πάνω να μην φτάει ξύδι το κοκκίνι. Βάλαμε το κοκκίνι και εκείνη πίνει έτσι. Παίρνουν όλο το κοκκίνι το καθαρό εκεί. Και μείναν τα λιθάρια απές. Ο τεπούρ το έτον δηλαδή. Τεπούριζαν τα κοκκία. Δηλαδή με το ΑΕΤ που επίνανε τα κοκκία έσαν κι άλλο ελαφρά και τα βαρέα τα πέτρας έρχονταν στην άκρη. Εκείνο ήταν έτσι τόσο το τεπούρα, τόσο ήταν στρόγγυλον, αλλά ήταν πώς να λέω, σε από πες ήταν λίγο βαθουλούν και από ασάκρας ήταν λίγο έτσι. Όπως ας πούμε αούτατα που έχουμε... Άρα έτσι να ξέρχονταν, άρα έτσι να ξαποκάθουν και να έτσι. Και εκείνο όπως έρχονταν έτσι, έκανε να πας στο σέρ να τους οφτάσει και δίνει τα έτσι. Ξούτον όλον το κοκκίνα αυκά και το άλλο το πενίνο να πέσει. Ας λέω περίπου έτσι ας πούμε, βαθύ να παδά και απαδά έτσι αυτό και πίνει άικα περίπου. Ναι, άρα γύρω όπως είναι τα ταψία, αλλά όχι άικον. Εκείνο ήταν τόσο στρογγυλόν και ήταν τόσο ωραίο πράγμα, ήταν γυάλιζε να σου ξύλωνε, γυάλιζε και έρχονταν λίγο να έτσι. Και πίνει να έτσι, το πούριζε να το, η γιάγια με ξούτον το κοκκινακί
Και την πέτρα δά, είναι την πέτρα να δά και εκεί βάλει και άλλο κόκκινο, βάλει. Εκείνο επίναν όλα τα κοκκία έτσι. Και ύστερα βάλει τα στο σκαφί και έπλυνε εκείνα τα κοκκία όλα και έπλυνε να τα πάνε στα σεντόνια, στεγνούτανε και πέναμε έλεθαματα στη χαμηλέτη. Έλεθαματα και πίναμε ψωμί. Και απ' έσω χωρί έναν αυτό είχαμε. Τα κοκκία. Το στάρι. Πήγαμε, το άλεθαμε και το βάζαμε. Τα κοκκία λες το στάρι. Τα κοκκία, το κοκκί. Στάρι, το στάρι. Ναι, το στάρι το έλεγαμε τα κοκκία. Και λέω κοκκία. Ναι, κοκκία λέγανε αυτά. Καλά είπες. Στάρι το έλεγαν κοκκί. Το τεπούρι είπες. Και πούριζε να τα και εκεί ύστερα. Λίχνισμα και πίνετε με τα λιχνά. Όχι, εκείνα τον εντοσεολώνιζαμε. Ναι. Εκείνα ελώνιζαμε και όπως μπροστά. Ελώνιζαμε τα. Και όταν ρούζε να φκάει το κοκκί και το αυτό. Η πέτρα παεντάμα. Τα σουρακί και το κοκκίνα τα μερένε. Πέρανε εκείνο το κοκκίνι, φέρναν το στο σπίτι και στο σπίτι βάλει στο τεπούρ και πίνανε τα έτσι. Κοσκίνια κι είσατε. Είχαμε, πώς και είχαμε. Τότε γιατί. Αυτό είχε πέτρα σαν πες και βγαίναν και πέναν στο κοσκί. Και αυτό όπως επίνα το για μάτς, βγαίνει το κοκκίνο το καθαρό και το άλλο εξήναδα με την πέτρα. Το τεπούρισμα ήταν αυτό. Άλλο για το κοκκίνο το έπινετε. Ύστερα έπλυνε να τα πέσα όπως θα τα και σπάτλιναματα. Έπλυνε να τα πες μοιρά στα σκαφίδια, έπλυνε να τα στεγνούταν και παίρνουν τα και πέναν στη χαμηλέτη και έρχονταν ένα φουρνί είχαμε πες στο χωριο. Από τόσα ψωμί έπινε, τρονό. Πίνω τα μητέρα μου, είχα τρονό φέτας και απάνω το καλοκαίρι εκεί στο σπίτι μου να πάνε, έπλωνε τα σεντόνια. Και απάνω αφήνει εκείνα τα φέτας όλα, τα φελία και να ξεραίνονταν και ασονίλινε, μοσχοβόλανα. Εγώ μόνο να είχα τσουβάλε άσπρον αυτό, άσπρα σακούλε είσαι. Φαρδέα είχα, εγώ μόνο τα ούσι την πίσω και πίνει βολάτι εκείνα για να τρώμε το χειμώνα. Εκείνα. Ρωσιμονκόν και πίνετε με αυτά. Πίναμε, αλλά είχαμε και ψωμί. Είχαμε και ψωμί, αλλά το ξερόν το ψωμί πάντα πέσει τσορβάν, στο τανωμένο τη σιρβάν. Πίνανε επ' εκείνα τα ξέρα. Έπαιρνε κι άλλο νόστιμο. Το νόστιμο έπαιρνε. Και έτρωγαν επ' εκείνα. Και είχα πολλά έπιναν. Και το φουρνίνι που είχε εκείνη παίρνει, δίνανε ένα ψωμί και με εκείνο εκείνη έζηνε. Το ψωμί δεν παίρνει, πεθαίνει και παίρνει. 50 ψωμί παίρνει το φουρνί. Και πήρετε 50 ψωμία στην οικογένεια. 50 ψωμία πίνανε και ακοφτάνα τα. Ναι, και τους ήθελαν να φτάγουν έτσι και να τρώγουν εκείνα 5-6 άτομα, πίνανε ο ντάμαν. Ναι, και παίρνανε ας πούμε πόσα ψωμία ρούζαν τον καθέναν, παίρνανε, πίνανε. Τώρα, το αλόνισμα πώς έγινε τον. Εκείνα και θυμούμε λάνε. Και θυμάσαι. Μετά αυτό, μήπως θυμάσαι τα αυτά, το θέρισμα. Το θέρισμα πώς και θυμούμε, όπως τη θέριζα μαδάκες με τα δρεπάνια. Δρεπάνια. Ναι, τα δρεπάνια πίνανε τα λεμόνια. Έτρων υψηλά κάμποσα τα κοκκία, ξανά εκείνους ήταν. Καλό παρακομινής ήταν. Καλά είχαμε. Έμορφα ήταν τα κοκκία μου. Εγώ θυμούμαι, είχαμε και σε Κυριτλή, είχαμε και σε Σαλβά. Το χωράφι έλεγαμε την Κυριτλή αδάμερέα. Κυριτλή. Ναι, και τα άλλο. Εκεί μερέα έλεγαμε τη Σαλβά. Άλλα ονόματα στο χωριό και θυμάσαι. Θυμούμαι άλλο χωράφι. Η εκκλησία. Εκκλησία είχαμε. Ας ήμουν σβουλία συμπεθέραση βάζω στο χωριό. Σε μέτρον το αυτό έρχονταν στην εκκλησία. Εκεί και είχανε. Όχι, ούτε και σχολείο. Σχολείο μπανείς είχαμε. Καλά, το εκκλησία είναι στην Αγιών. Και ξέρω ποιες Άγιες ήταν, αλλά ήταν έναν αυτό μαγαράν έλεγαν να το. Σπηλιά. Ναι, σπηλιά. Ήταν πολλά, πού να σε πω, από πού που ήταν, πολλά αυτό ήταν. Τρανών. Από εκεί Ηράκλειο το χωράφι μέχρι Αδά. Έναν αίκον τον αποφκακίσε τον όλον ανοιχτό. Για παδάκια από εκεί αυτό και είχε ένα στρουπί ανοιχτό, έλειπες το από πέσει έλειπες αυτό. Και απαγγές, εκεί απάν είχαμε εκκλησία να προπάτναμε σκάλα, σε βγαίναμε και πέναμε στην εκκλησία, να πας στην πέτρα στην κορυφή. Στη Μαγαρά, από κάτω Μαγαρά και απάνω η εκκλησία. Ναι, η Μαγαρά των Αδαμερίαν, η εκκλησία των Συνάκρα. Βγαίναμε με τα σκάλα και απάνω και πέναμε στην εκκλησία να τόσο θυμούματο. Και εκεί επάτναμε απαντές στη Μαγαρά και πέναμε μέχρι την άκρανο που ήθελαν. Καλά. Απέ στο χωρίο και στην εκκλησία. Στο χωρίο είναι μόνο. Ναι, απέ στο χωρίο είναι τον ίσα, συγχωρεί την άκρα. Συγχωρεί την άκρα. Καλά, εκεί στη Μαγαρά μάη σας σκέσαν. Πώς και τα. Για πέ μας σας ακούμε. Η μάνα με λέμασα το. Η μητέρα μου το έλεγε μας και η μάνα μου πελαία. Έλεγανε κάθαν
καλομηνά, ας πούμε του Μάιου, 1η Μαΐου, παίρνανε, λέει, έλεπαν, εμείς παίρναμε, λέει, απάν σαλόνια, η μητέρα μου όλη μεσάνυχτα, λέει, όλοι παίρνανε εκεί η ώρα 12, παίρνανε απάν σαλόνια, ναι, τα μεσάνυχτα. Τα αλόνια σημάσει μαγαδάνεσαν, ναι, εκεί σημά. Ναι, όχι, τσίπε εκεί και ήτανε, ασοχωρίαν ήμουν ήταν τα αλόνια εκεί και Ναι. η μαγαρά των πιο μακρά συγχωρεί την άκρα. Ναι. Και ατίνε κάθονταν και απάν και έλεπαμε, λέει, τη μάισες, κράτνανε δαδία και κερία και παίρναν, λέει, από κακές αυτό, το ψήκα, ας πούμε, που έλεγαν το... Η συνοδεία. Η συνοδεία, ναι. Ναι. Παίρνε με τεκίντς και λέει, τραβώναν και έλεγαν έχουμε νύφεν και πάμε και αν κι παίρνατε εντεφτάμε. Ο γαμπρό με τα δαδία και η νύφε με τα κερία. Και παίρνανε εκεί, εμείς μέχρι τα μεσάνυχτα κάθομες εκεί και ακούγαμε λίγο. Κάθαν καλομηνά αυτό Ναι, εκείνο. κάθαν... Δηλαδή είχαν χαρά, ας πούμε, Ναι, είχαν τα μάγισσες. εκείνοι είχαν χαρά, έρχονταν παίρνανε τα ζυπούνα στη μητέρα σου, τα λονού, ό,τι νους ήταν. Έκρεφανε τα. Ναι, στα σαντούγα πέσησε η μητέρα μου ζυπούνα, και αζίν ήσεν, ζυπούνα νήσεν. Και αζίν είπες. Και αζίν τον... Και αζίν. Ναι. Και αζίν τον φιστάνει και πάμε ότι ζυπούνα, αλλά το και αζίν είχε να είχα ψηλά αυτά. Γραμμάς. Αχα. Ψηλά γραμμάς είχε. Το είναι πάνε και να τα και σωτήρανε πήγαν το φιστάν. Και το άλλο τη ζυπούνα μπα τη σωτήρανε πήγαν φιστάν. Έρθανε πέρα να το ημάισες και πήγανε, λέει, η μητέρα μου, και φόρτσαν την ύφη. Και εντός έγκανα το, λέει, ήβραμε, λέει, εκεί, χαβίτς μαύρον πίσα, στη ζυπούνα. Τώρα τι... Απάν ρούξαν να πας. Ναι, έτρωγα Έφερα να το χαβίτς. πεις δηλαδή. Ναι, Πέρα έκανα το και εκεί έφεραν. ναι, φέρα να το πεις. Βάλα να το ξανά στο σαντούγα πες όπως ήταν, αλλά έλεπε η μητέρα το αυτό, το χαβίτσα απάν. Και ύστερα, λέει, η μητέρα με κόψε το μυαλό μου και πέρα μου είπε, εφήναμε όλο να πάνε ξύλο, βάλαμε απάν σε αυτό το σαντούγα πες, βάλαμε ξύλο, σταυρό, πίναμε το, φύναμε το απάν και άλλο πιο που ήταν είπε, αφού ήταν το σταυρό. Καλά, ατίν. Και παίρναν και μετζιτσίδες. Πώς, αφού πέσαν τα κεμιτζίδες και τα αυτά. Έπαιρναν και μετζιτσίδες. Ναι. Ανθρώπες ήταν εκεί και μετζιτσίδες ή κάτι εκείνετερον. Έρχονταν, παίρνανε τον κεμιτζετσίν, άσε με τέρτς. Παίρνανε τον, εκλάδωνα τον και παίρνανε τον και παίρνανε με τη λύρα να του. Και πολέμανα να φας να τον αυτό χαβίτσι, πήγαινε το μαύρο το χαβίτσι. Ναι. Και κέτρινε εκείνος, ό,τι έπινε. Άμα έτρινα τα είναι τον αμονικίντς. Κέτρινα το, τίποτα, ό,τι έπινε τον κέτρινα το. Έλεπεν σε αυτά τε βάλανε εκείνη λίρας και γίνα καρβόνια είναι τον. Έρχονται στο σπίτι, τέρνουν καρβόνια γομάτων τα τσέπεσαν. Όταν όμως εφέκριναν τα εκεί, έλεπεν λίρας. Ναι, βάλανε εκείνη λίρας. Στο σπίτι ήταν καρβόνια. Ναι. Είχαμε και ένα σιχτορμέτσα, η σιχτορμή έτονε. Σιχτορμίεν χωρίων. Χωρίων, με πεκιάν έρθε να τε. Ναι. Και έλεγε η μητέρα με πήγαινε ο πατέρας, είπε και εγώ πήγαμε εκεί στη σιχτορμέτσα και εκείνη εκεί τον έκια. Πέρανε είχε έναν ραφίδι, είχε έναν τόσο σπάγκο, είχε ο πατέρας στην τσέπαινα. Πήγανε πέρα να το υπενκέδεσαν τη σιχτορμέτσα στην το αυτό, μισκέλεπα μας λέει. Τη γούλαν και εκείνη πήγαινε, πήγαινε έτσι, τερούμε λέει, θα φουρκίεται. Πήγαμε έλυσαμα το, τερούμε του Γιάννη το αυτό λέει και άπες. Σου αυτό έτσι. Εξέγκαμε στην τσέπαινα λέει. Γιατί έπήκαν αυτό. Πολέμανα, παίρνα την και παίρνανε, έλεγανε μαϊσόθεν η σιχτορμέτσα. Και παίρνα την και παίρνανε εκεί που ήταν εκείνοι οι μάισες και πολέμανα να φας να την, πολέμανα, έρχον τον Ελένα. Πολέμανα να φας να την πήγαινε το χαβίτσι, είναι και έπρεπε. Έναν ημέρα μου πήγανε συχρία στο τρίπιν και κάτω. Έσυρα να την οικιάτες. Και εκείνη βάρκιζεν, τσάιζεν και το πρωί. Συχρία να πες. Ναι, έσυρα να την και πήγαν έβρα να την οικιάτες, πέραν έλουσαν και διόρθωσαν και να τη στο σπίτι. Άλλο κακοσύνες επίναν τα μάισσας. Όχι, κακοσύνες και πίναν, αλλά ατούνους έρχονταν πέραν, λέει Ελένη. Τι τις μοναχών έπαιρναν. Ναι, πέραν και μεντσετσίδες και τη λύρα να τούνε και τα ζυπούνα στη μητέρα σου και τα λονίων, ολονών και πέρανε φόρναν και σκεπάουταν και τραβώναν και έλεγαν έχουμε νυφέν και πάμε και αν και πέραν δεν τεφτάνε. Είναι η φε με τα κερία και ο γαμπρό με τα δαδία. Ναι. Άλλο το χρόνο, είπαμε καλό μήνα. Κάθαν καλό μήνα. Άλλο το χρόνο πίνανε παρουσία που θέλουν. Όχι, στο λέω σαν τούτο, ατά επένανε πίνανε. Μαϊσόθαν έλεγαν και πένανε να πέσει στην εκκλησία, να ντούναν τα λαχτάς και ξέρω εγώ. Όταν τα λέμε μαϊσόθαν είναι παλαλόθαν. Ναι, άμα είναι παλαλούταν, ντούναν τα ποδάρα των και πολλά πίνανε είχα. Και πώς έγιναν καλά έτσι. Και δέβαζε ένα τσοποπάς και αΐκα πίνανε, πολλά αΐκα. Και λέω σε τα έλεγε μας και λέει η μητέρα, η γιαγιά πήγαινανε λέει σε αυτό και έλεγα σε πήγαινανε εσύ ματσούκαν και αν εκεί εσύ ραλαχανίν
Λαραχανή. Ναι. Άντε τη Ματσούκα. Εξέβα μία είπε να στο σπίτι, νεόνι φεσέμνε λέει. Και ελέπω λέει είναι αναρρίφλη. Εγώ σκούνε νωρίς λέει, πολλά νωρίς γιατί αντέαλφο με σκούτον λέει και επειδή σε μνενήφε λέει. Έβαλα έναν το πεσκύρα δαπάν και το κουκούμ στο χέρι μου λέει και ξύνα λέει στο χέρι και νύφκου τον λέει και εκεί έδινα τον το πεσκύρι λέει. Ύστερα λέει πήγα ξέβα ξουκά μεσόνυχτα τερό λέει. Ήνας λέει αρίφ στέκε κι αν. Εθάρεσα λέει ένα κουνιάδο μου λέει. Και πάω να ξύνω στα χέρια λέει αυτό αλλά ύστερα είδα τον Γιωφοέ θα είπε. Λέει από εκείναν γυναίκα λέει από κάθε φόρνη μαύρο φούσταν για από πάνω άσπρο. Μάσης ήταν. Γιωφοέ θα είπε και πίεσαι βαπες από μου ανοιχτά πολλά τον λέει. Αήκα παέλεπα λέει η μητέρα. Η γιάγια. Όχι η μητέρα, η γιάγια. Η γιάγια μου πελαγία πήγα είπε έναν βράδυ να ακούγιζω Μαξούμ, σουκ θα πάμε στη Λαραχανή. Μαξούμ πήγες όταν. Είναι ένας γυναίκα. Και εκείνο όλες σκόθαν και πήγα μονάχια τον γιατί τη γιάγια μου και παίρνανε. Με φάζανε έτσι. Με ζήλευαν αυτοί. Σου λέει ούτε πάει πουλεί τα πράγματα της και εμείς και μπορούμε να πουλούμε τα. Τώρα, όταν έπαιρναν σαν τη Ματσούκα, γιατί έπαιρναν εκεί. Και είχανε τσατσίμε, παίρνανε πουλάνα τα. Το είχανε. Τσατσίμε. Τα τσατσίμε είναι ψηλά, αυτά ήθελα να τα είχα ψηλά. Κιλί με ψηλά. Κιλί με ψηλά και ήταν όλων άμον 30 φύλλα πίνα να πέσει κέντα να τα είχα. Αυτά ήταν για να κρεμάσει τα τουβάρια ή αυκά. Αυκά απάν στα σάγκα σε σύρνα. Στα σάγκα. Ναι. Και είχαν και άλλα πά που έστρωναν αυκά. Τα κάμαρια μου όλα στρωμένα τον και ήσουν η μητέρα μου και εντυμένα στον τοίχο και να πέσα κορνίζασε. Έλεγε η Θεία οίκο τούτο, όπου αγάπη εκεί ειρήνη, όπου ειρήνη εκεί Θεός. Άρα είχα έλεγε και απές και εκείνα ήταν όλα γραμμένα. Θεωτικά πράγματα, ναι. Ας πούμε. Έγραψε να τα η μητέρα μου και πήγαινα τα. Κέντεσε να τα και σέγγε να πες συγκορνίζαν και είχε να τα εκεί και είχε και έναν σταυρόν. Το σταυρόν η Ρίτα παίρνει το. Εκείνο θυμάμαι. Ναι. Και είχε, καλημέρα που λέγανε ας πούμε. Όχι την καλημέρα και τον σταυρόν τον και είχε αυτά θυμιατά και το θυμίαμα είναι το μελανί χρώμα να τα και εντυμένο η μητέρα με κέντησε να το συγκαμβάνα πά. Ψηλό καμβάνε κέντησε τη μητέρα. Είχε να τα και σε αυτά θυμιατών και δά με ρέαμπα είχε από παγκές κόκκινα λουλούδι. Και η καντήλα και το θυμιατόν και το σταυρόν στη μέση ένα κόκκινο. Και επειδή κάπου και κάθε αν το λίγο πεντικό είναι λένε ήρθα εγώ από κεντό και αυτά το διορθώνατε. Και ξέρω σαν για να συγκορνίζαν και σαν είχα πάρει. Είναι υπέρνα το. Τώρα το εκεί πότε έφυγατε εσύ. Το 20-22 θα έφυγαμε. Το 22. Μέσα πήγε Έρθαμε να τους... Κάτι είπες με κάποτε. Η μάνας επίεν συνορθίασεν το θεμελίον. Και μεγάλος μέσα. Το σπίτι μου το στα φεύγαμε. Ναι. Επίεν επέρε με γιάγια Ματέη Μαρία, την όνομα είχα, τον Βουλγάρ την ανέλεγα. Επέρε με κράτνε με μεν και τη σωτήραν και παίρναμε τις μουσγουλίκες εντόκαμε. Πήγαμε εκεί, εγώ πόνη στην οικιλία. Και μπορώ έλεγα την γιαγιά να πορπάτω και μπορώ θα πήγαινε με λιμική, η κοκκινίτσα. Λέει με έστειλε με πίσω και αφού έθεν κιόλα εκεί είπε μωρόν παιδί 6 χρόνων πού στείλα την εγώ. Έστειλε με πίσω πήγα στη μητέρα με εκείνη σπόγξεν, διόρθωσε το σπίτι. Και εκεί είπατε... Καλά, σου μουσγουλήν τι πει αυτά ήταν. Και σε πορπάναμε και παίρναμε, για θα έρχουνε στην πατρίδα, αγά θα έρχουνε. Καλά και η μάνα σε πέμενε πίσω και εσύ δεν μπροστά. Η γιαγιά με πήγαινε κι άλλο μπροστά. Γιατί η γιαγιά με πήγαινε από πίσω, κράτηνε μας στη δύση και η μητέρα μας πονγίζει στο σπίτι και να έρθει η γίνεμα. Πού και στα ανταμούταν και ξέρω. Ύστερα σέγγανε μας απάνω σε άλογα, αδά καλάθια εκεί καλάθια. 2 παιδεία αδά και 2 εκεί. Εμείς και άπες τα ποδάρια μου τσακώθανε σε καλάθια. Ως την τραπεζούνταν και άπες καθόμεις. Και η μητέρα με πήρε με σειράχαινας και εκεί πας έρθεν η Κιλνεμέ να... Ποιος? Ατέ η Κιλνεμέ έρθεν... Κιλνεμέ? Ναι, Κιλνεμέ, Τούρξα. Ναι. Ήρθε να αποχαιρετά μας και έκλεινε. Και τρισχεν το μητήνα της και εγώ έλεγα νεράσκουμε, έλεγα τη μητέρα μου και σπόγγιζα από την και σε σπόγγιζα. Μπορώνουμε και πίεσε με τότε στη Λιμική Στράταν και υπόφερα πολλά. Τους πήγαμε στην τραπεζούνταν και ακριβώς στη θάλασσα δίπλα τον έναν σπίτι, τρονόνο σπίτι. Και είχαν, ξέρω πόσα σκάλας είχαν τρώω, πολλά σκάλας είχαν, πολλά. Τι, όσο να ούτε προσέδιδε το σπίτι κι άλλο πολλά ήταν τα σκάλας. Τρανά, πέτρινα σκάλας, αυτό ήταν, αμουσαϊκάτα. Από φκά μέχρι απάνω, μέτρανε σαν τα εμπορνά ήταν καμιά
50 σκάλας. Εκεί πάνε πέναμε κι εμείς. Η μάνα με Πελαία, εγώ ήμουν άρρωστος και η μισοκρεβάτια. Είναι πένες οι Τρουκαντίον το σπίτι δούλευαν και φέρνουν φαΐ απέναντι άλλο έτρωγαν εκεί. Μητέρα πάει και εκείνο. Τρουκαντίον, έσαν και στην τραπεζούνταν. Α, Τρουκαντίον τα σπίτια. Ναι, σε Τρουκαντίον. Εκεί ήταν πλουσιόσπιτα απέναντι να την δούλευαν. Και λίγο κι άλλο θα έπαιρναν ή θα φτάνει με συνηλαιούσα. Έτον έναν... Στην τραπεζούντα. Ναι, στην τραπεζούντα ήταν αυτό. Ένα νεκροταφείο και έλεγα να το ελαιούσα. Εκεί πολύ έπεθαν. Γιατί δεν πέραν θα φτάνει με. Και έρθε ο Χατσόγλης, ο Γερίκας και τέρισε με, πήγε ένα στο μάτι μου και ένιξε με, τέρισε με και λέει ούτε και πεθάνει καλή, πού θα περδιάδεν και πάτη. Πού θα με τζακέν. Κάτσαμε, δεν ξέρω πόσον καιρό κάτσαμε εκεί στην τραπεζούντα, έρχονταν τα παπόρε. Ο κ. Τζαμάλ τσεκούιζε μου, έτσι πήγε, μου το έρχονταν γρήκα να μάτω. Τ' άλλο παπίνει, τ' άλλο το παπόρ. Και γρήκα να μας αλαλίασα του. Και ύστερα έναν ημέρα έρθε η γιαγιά μου πήγε να συντρούξει εδώ κάνα την υφάσματα από τόσο κομμάτια, από τόσο μεταξωτά, μάλινα, άλλα, ξέρω εγώ, ένα σωρό. Παίρνα τα κέφια και λέει με Μαρίτσα, φέρεν τα κομμάτια αντέγκασε, τα πανία, ένα σωρό έγκασε, σου πίσω κούκλας. Και εγώ ένιξα το μάτι μου και τέρισα τα. Και τότε σιγά και στη Βαραντίνα που πήγαμε στο παπόρα πες και στο παπόρα πες τους εκχύμνες, όλο να πάνε εμείς και απάνω, όλο να πάνε εμείς. Πάνε σε αυτό, πώς δυνατό. Τουριστική θέση, στο κατάστρωμα. Ναι, στο κατάστρωμα. Και απάνε κοιμουνές. Η αυτοχία έτσι πάντα. Και εκεί πρωί νύχτα άσκοναν εμάς. Ξύνα νερά. Ξύνα νερά εκεί γύρω. Η μάνα μου Πελαία έρχονταν και κάτι δίνανε μας αυτά κονσέρβα στο ψάρε. Μικρά πατώσαν. Το νόστιμα που ήταν Παναγία, το νόστιμα. Η μάνα μου Πελαία τον ισκιζάρινα. Ισκιζάρινα δηλαδή. Ισκιζάρινα ανοιχτομάταινα, πώς λένε. Και επέναινε ανάμεσα στη σειρά. Εγώ μόνο την τσάντα να τρούς την πίστη, φέρνα το. Άδειαζε να το. Και εκεί ξανεπέβαινε. Επέβαινε 2-3 φοράς. Επέβαινε ανάμεσα. Έλεγε κι εγώ το κοριτσό που μ' άρεσε τον εγκάτσι εμείς κι άλλο εσύ εμείς και τρανών οικογένεια εμείς και βάλανε την έτσιουζανε την. Και εκεί σέβεται στο βαπόρ. Και στο βαπόρ ύστερα ξέγανε μας η παραντίνα. Χωρίς παράδες, Και έρχεται μοναχόν οι καρύδες, Οι καρύδες. Γαρίδες και αγούρκε. Όχι, στην οικογένεια είναι μόνο. Στην οικογένεια είναι μόνο εμείς. Η μητέρα με πέρε. Μοναχή. Η μητέρα με πέρε 5 στρώματα και 5 παπλώματα και τα μαξιλάρια όλα. Δεν ήρθαμε εδώ και εσείς είναι τα κεκκίνησα. Ατά είσαστε μοναχόνα. Ατά έλεγαν, ατά θα πέρα τα λένε να μην κινταν τα παιδιά με αυτά και να μην. Τα άλλα τα πράγματα που είσατε, δεν έγιναν. Η μάνα μου κερεκή είχαν έναν σπίτι. Η μητέρα μπαντή βγάζει. Πρέπει πάρετε εκείνα τα πράγματα και φέρω και κάθκα και φάω όπως θέλεις και πίσω. Τη μάνα σου με την κερεκή στο σπίτι, τη μάνα σου με λέει και χαλάνε, θα έρχονται στην Κωνσταντινούπολη και κάθε να το πεις. Όλο με τα ξωτά μαξιλάρια, αυτά, καναπέδες εκεί, πράγματα, θάματα, να έλεπες το ζωγραφισμένων, λιοντάρια και απές, ο ήλιο είναι και απές, κορτσόπον έναν κορίτσι κράτηνε το σταμνί και ξύνει νερό, σαρίφτο αυτό και από την πέτσα ήταν στο Σέρνατς. Το φεγγάρο, ήλιο, όλα και απές ήταν. Ζωγραφισμένον εκείνα τα απές στο σπίτι. Χιλίνια, πράγματα, θάματα, είχε μαξιλάρα, πλούσιον ο σπιτά. Λοιπόν. Εδώ και να τα είναι φιλινάδα να στούρκουσαν το κλειδί, δεν θα πάρει. Κάτι είπες κάποτε τα χαλκώματα, δεν πήγαινε. Τα χαλκώματα, ποια χαλκώματα, είναι το είχαμε εμείς, είναι όλα φέκαματα κι απές, όλα. Ό,τι είχαμε. Και εφέκαινα τα συναντρούξαν φιλινάδα να τσεφέκεν, εδώ και το κλειδί και είπε ναι πάρ' το σπίτι ολόκληρο εσύ, εμείς φεύγουμε. Εδώ και να το κιτσάπ. Εδώ και να το. Και τε μέτερον πα το σπίτι στε, άρα, το έθελε να πέρε και τα άλλα παφέκαινε κι απές. Όταν έφευγε, έλεγε θα κλώτσικομαι κάποτε ότι. Όχι, στην Ελλάδα πάμε λένε, τον εαυτό για ανταλλαγή είναι τον. Αντί είναι οι Τούρκοι πήγαιναν εκεί και εμείς. Πώς ειδοποίησαν εσάς ότι γίνεται ανταλλαγή και ποιος ειδοποίησαν? Ξέρω, το θυμάσαι. Δεν και θυμάσαι. Όλο το χωρίο εντάμων εκπάστε. Όλα τα χωρία ευκαιρώθαν, όλα πήγες. Και το τελευταία που έμεινε εμείς και πήγαμε λέω και στη Ταρατσάν τον είδαμε την Τουρκάντας γύρω σε εκείνη τη γυναίκα, μακρέσα και ψηλέσα γυναίκα και αυτή τον μαύρισα. Θα ρίξει Καράτσοβα, ξέρεις την Καράτσοβα? Ναι. Άρα ήξα. Και εκείνοι έκλαιγαν και έλεγαν Βάρβαρα, κι αγούδι ολά Βάρβαρα. Γράμμα στείλω μας Βάρβαρα. Και έκλαιγαν, βάρκιζαν και αφήνατε να φεύγουν. Και είναι είστε και εκείνοι βάρκιζαν.
Τώρα, εμείς έφυγαν. Ναι, ασυντραπεζούνταν, είπετε, 2 ημέρες. Ασυντραπεζούνταν, επέρανε μας και πήγανε στο Παπόρ. Εκεί ήμουν σε Κιαπά. Πήγαινε, ναι. Κάμποσον καιρόν ήμουν σε Κιαπά, ας πούμε, ώσπου να έρθαμε τους στην καραντίνα. Έγκανε μας η καραντίνα, η μητέρα με έστρωνε τα κρεβάτια, όλα αφήνει μας σε Κιαπά, κοιμούμνες. Αυτά τα κρεβάτια είσετε μουλάρια με εσάς, κύριε. Ναι. Εκεί από μεριά τα φορτωμένα. Ναι. Τα μουλάρια σας συντραπεζούνταν, το έγιναν. Δεν πήγα να τα ξέρω, έστειλα να τα πεις. Επλήρωσα να τα... Τεσσέτερα έσαν ή ξένα? Όχι, ξένα τα Α, νοικιασμένα τα έσαν. Με την Κυράνε λέει, δηλαδή με τον Νίκη είχαν τα. Αχα, με την πέρανε Κυρά. μας και πήγαιναν εκεί οι κατουρτσίδες αυτοί που παίρναν. Οι κατουρτσίδες. Ναι, πέρανε μας και πήγαιναν και ύστερα πρόσκοταν ο πίσω. Εμείς 5 ημέρες πήγαιναμε σε μητρών την πατρίδα συντραπεζούντα. Σε 5 ημέρες έφερε. Ναι, και ενώ οι πεθεράμοι έλεγε σε έναν ημέρα εμείς επέναμε και πρόσκοταν. Στη Γαλλία και να κάτι, βέβαια. σημάτων. Ναι. Ασακωτήλια βέβαια. Ναι. Και με εσάς δεν παίρνετε και φαΐα και ποτία, ξέρω εγώ, στον δρόμο. Παράδες είχε η μητέρα. Ήσαν παράδες και Λύρας πα είχαν, πέραν τόκονα σαλίρας και... εστιατόρια ήσαν στον δρόμο και έτρωετε. Στον δρόμο φάζανε μας, πίνανε φαΐα, Ποιος? αλκά. Εκεί απες το κράτος. Πίνανε και φάζανε μας. Το κάντι ή τη μετέρ, ατσά. Όχι, τη μετέρ θα ήταν, τη μετέρ ήταν. Ναι. Μετέρ ήταν, βέβαια. Το κράτος τη μετέρ ήταν. Πίναν φαΐα και φάζανε μας η καραντίνα, αδεσπόσταμα και πέθανανε και απες. Συντραπεζούνταν πόσο καιρό να παίρνετε. Εκεί κάμποσο να κάτσαμε, αλλά πόσο να κάτσαμε, και ξέρω. Δηλαδή μείνανε κάτσετε. Πώς και κάτσαμε. Κι άλλο πολλά. Κάτσαμε, βέβαια. Και δεν είναι τα καράβια. Ναι. Να έρθει η σειρά σου δηλαδή. Ναι. Περίμεναμε να πάγνει εκείνη, φέρνει εκείνη εκεί η καραντίνα, πρόσκοταν επίσης, έρχονταν πέραν και εμάς. Εκεί στην τραπεζούνταν που έσβετε, κάποιος επίνε φαΐν ή όπως είπες παίρναν οι γιάγιας και Παίρναν οι γιάγια δούλευαν και δούλευαν και παίρναν και έρχονταν. Δηλαδή κανείς και είπε σας, ελάτε να έχουμε εισιτήρια, ξέρω εγώ. Όχι, είχα και ξέρω ξάκι θυμούμαι είχα. Ναι, και εκεί εκπάθετε, να πήγαινε Ναι. σε λιμία ή ξέρω εγώ που άλλο Πήγαμε εκεί και αν κάνει μας η καρδιά σε καραντίνα και στην εκεί. καραντίνα εξέβαμε και έρθαμε στην Ελλάδα. Εκεί πάλι σέβεται να πέσει ένα πλοίο. Α, τότε και ξέρω που εισέβαμε, στο πλοίο εισέβαμε, σε αυτοκίνητα σέγγανε μας. Τι δεν και ξέρω επί και κάπου Και πού έπρεπε ύστερα. Πού εσέγγανε έρθανε μέσα τους σωτήλιον κάνε μας. Εκεί θυμάσαι ύστερα. Εκεί Το θυμούμαι, Τσόκι. άλλο και θυμούμαι πήγαινε, εκεί Το θυμούμαι. ενδιάμεσο που επέζεσαι Όχι, εγώ. όχι. Δεν. Πού εστάθαμε, το επήκαμε, πού και Α, ξέρω. τώρα ας πάμε και στα Δεν και ξέρω. τσιτηρίτα τα περίπτωση. Έσνε η μάνας, Η μάνα μου η Πελαία, η μάνα μου η Μαρία και εγώ, η Σωτήρα και ο Τριαντάφυλλωνας. Στην Τουρκία είχε 3 παιδιά. και η ζωγράφα η μάνας. Η μάνα μου η ζωγράφα και Ο πάπα μου ο Γιάννης, κανείς εκείνος εδώ στην Κωνσταντινούπολη. Και εκείνος εδώ στην Κωνσταντινούπολη και η θεία μου η Παρθένα πάει τον στη Ρουσία. Και θα έρχονταν. έξερα να την ότι εσύ είναι πήγαινε στο Τσοτήλ. Βέβαια. Πώς έμαθαν. Και η μητέρα αυτά έστειλε γράμμα και είπε τον πατέρα στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Αχα. Και τότε που ήρθαμε εκεί, στο Τσοτήλ, ατέ η μητέρα με πένε δούλευε εκεί στην Τουρκάλα μου λιώσε. Το σπίτι μου είναι τον Αδακά, το σπίτι μου και εκείνο τον υπαχτσέ, εκείνο και σπουέτον. Το σπίτι να σου είπες, ποιον στο σπίτι σου. Ατόντε κάθομαι σε εμείς. Δηλαδή πώς, Πρώτα που κάθομαι. πώς πήγαινε εκεί το. Εάν κάνε μας εκεί, πήγαμε τουρκικό σπίτι του. Οι Τούρκοι έφυγαν εκεί, πήγαμε εμείς εκεί, στο χαλασμένο να πέσει. Κάποιος τον υπεύθυνος και είπες Ναι, κατέσσερα έβγανε να μας, ναι. Είναι, έφυγαν εκεί, πήγαν κάτι Πήγαινε το με τις αρχηγός που να Ήταν λέει. ο Χατσόγλης έτονε. Ο Χατσόγλης έτονε και ο πατέρας το αυτό. Στη Λιάνο, πώς έλεγαν τον πατέρα τη Γέργονο Σκάλη, θυμάσαι τίποτα Βάσου. Τη Θόδωρο Νοσοπάπων, πώς έλεγαν αυτόν. Του Χατσόγλου. Τη Και Χατσόγλου. θυμάσαι, καλά. Και θυμάσαι, αλλά και ξέρω. Είχαμε Ναι. και τον Παπαστηλιανό για τον. Γιώργο έλεγαν τον. Γιώργο έλεγαν τον. Γιώργο έλεγαν τον Χατσόγλη. Τον πατέρα. Εγώ. Εγώ ούτε τον θυμάμαι. Αν δεν Τον ήταν πατέρα η δεν δουλειά. ήταν ένας ψηλός ο πατέρας του. Τέλος πάντων, αυτοί πήγαιναν κουμάντων και έλεγαν εσύ θα πάτε να δά. Είχαμε και τον Παπαστηλιανό, τον Ποπάνη μου. Ο Παπαστηλιανός και ο Καμάκος. Ναι, ο Καμάκον όχι, ο Καμάκον είναι το στην Κωνσταντινούπολη. Μάλιστα. Ο Παπαστηλιανό θα είναι και μας εσέβεται να πέσει στα σπίτια. Ναι. Κάποιοι στην υπεύθυνη ξέρω Εσέβαμε εγώ. και μέσα, αλλά κανείς και όπως είναι τώρα οι Ρουσάν και έρχονταν και το Ναι. κράτος βοηθάτς. Εμείς κανείς και έλεγαν εσείς που άνθρωποι το θέλετε, το ξέρω εγώ, κανείς και διαφέρθη, κανείς. Επέγνεν η μητέρα με τη γυναίκα, την τη Ευγενή, η συμπεθέρα μου και οι άλλοι, όλοι, 15-20 γυναίκες. Επένανε στο βουνό, έκοφταν ξύλα, πίνα σκισμάτια, έτσι από τόσο.
Και έρχονταν πούλωνα και παίρνανε ένα ψωμί. Α, τώρα στέκομαι. Και έτρωγαμε. Εκεί τι ανέβρετε στο Ζωτήλ? Τούρκς. Τούρκες ήταν εκεί. Τούρκ ήταν. Επειδή η μητέρα με δούλευε στην Πασία τόσο τουρκικό το σπίτι. Ποιες ανέβρετες εκεί, ξάι? Ντόπιοι. Εντόπιοι ήταν. Εκεί μπα και ξέρω οι εντόπιοι. Εκεί μπα ύστερα ήρθαν. Εκεί ήταν. Χαπάρκια. Τώρα, εκεί δούλευετε. Εκείνοι ήταν οι εντόπιοι εκεί. Εκείνοι ήταν ότι Τούρκς ήταν, ναι. Ναι. Καλά, ας λέμε τώρα το άλλο. Ναι. Τώρα εσύ, από πουθέν βοήθεια εγγύσετε? Όχι, όχι. Η μητέρα με παίρνει. Πόσες γίνετε εσείς τέτοια? Έφεραν η μητέρα μου ξύλα, κάθε ημέρα το ίντουν. Παίρνανε, φέρνανε, έσκυζαν ξύλα, φέρνανε, πούλαν τα παίρνανε ένα ψωμί και έρχονταν στο σπίτι. Άλλοι είχαν αλεγρόπο και ξέρω μαλέζε, πίναμε το, πουσιντομάλεζα και χασίλια και άρα είχα. Λοιπόν, τώρα είπε για τα ξύλα, ναι. Σημάζω το τι, σαν δάση. Τσι πολλά μακρά, τσι ψημά πακέτα είναι μακρά. Έτσι να μας δάσει. Ναι, μου έλεγε στο Κουτσουμπέτα πηγαίναμε και κάναμε, πήραμε τη φυλάκια. Ήτανε αυτά, τη βροντί στο αυτό πάει κάτω, το ορμά. Ναι. Κανένα ώρα θα έτωνε βάση. Τώρα, ας προχωρές. Το εποχή είναι πήγαινε στο Τζορτήλ εσύ? Ξέρω εγώ, καλοκαίρι τον. Δηλαδή Καλοκαίρι. Το 22. Ναι. Το 22. Ναι, τότε όλα τότε ήρθαν αυτοί οι άλλοι ήρθαν πιο ύστερα. Ναι, και ο Πάπο Μοκιάννης πότε έρθεν στο Τζορτήλ? Εκείνη λίγο πιο αργά έρθεν. Κάτσαμε, ξέρω. Μήνας? 2 μήνες κάτσαμε, πόσο είναι κάτσαμε και ξέρω το. Όταν έρθεν εκεί, έτω μοναχόν ο Γιάννης ο Πάπος ή μη? Όχι, όλοντάμα ήρθαν. Θεία μου η Μαρίκα, ο πατέρας της, η μάνα της, έρθανε. Και σέγγαμε εκείνης εκεί στο καλό σπίτι που έλεγαμε σε. Ναι. Και ύστερα έρθεν και η θεία μου Παρθένα στη Ρουσία, συμψώνει το σπίτι εκείνη και συμψώνει εκείνη. Και από εκεί εμάλωσαν, επειδή έφτιαξε η θεία μου Παρθένα πάνω σου, στο αυτό, στον Δημήτρη και τον, εδώ πέρα την κορονίδα. Και από εκεί έρθεν ο Πάπος. Αυτός δεν πίνει εκεί. Έφεραν οι συμπαράτες? Όχι. Με τον Κώστην τη βάση στον πατέρα με πέναν τσάκωναν πέτρας. Τσάκωναν πέτρας και πούλανα τα εκεί. Με το εκείνα κατευθείαν? Ναι, με το εκείνα. Αυτήν τσάκωναν πέτρας, έβγαλαν πέτρας. Ναι. Ο άλλος κόσμος? Οι άλλοι κάτι πίνανε, κάτι δούλευαν, ξέρω εγώ. Κάναν βοήθεια από πουθενά νικήσετε? Τίποτα? Ύστερα που έντον το γυμνάσιο, ύστερα ξέγκανα πάλι. Αυτό είναι αργότερα. Τώρα, δεύεν αέτς με τα δυστυχές, ξέρω εγώ, ο Σιμόγκος. Έρθεν τώρα τον χρόνο. Το έγινε τον ύστερα. Πόσες γίνετε? Ξέρω εγώ, πέτρας έβγαλε πάντα πατέρα. Συνέχεια? Ναι. Χρόνια? Ξέρω εγώ πόσο ήταν. Κάμποσα χρόνια ήταν βέβαια. Ναι. Μαζί με τον Κώστη παίρνανε. Και αυτός του σημειώνω, αυτός που απέβαινε. Ο Χρήστον, τη ουρανία ο άντρας. Ναι. Η ουρανία την κουτίτσα η αδερφή του. Και από εκεί εδεύαν κάμποσα χρόνια, άλλο πώς στρώθεν η ζωή σου? Ύστερα η ζωή μου, πέραμε εδώ κάνε μας κλήρωνε, πήγαν διανομή, πέραμε χωράφια, δούλευα με τα χωράφια μου. Πίναμε κοκκία, είχαμε βούδια, χτίνια. Αυτά πώς αγόρασαν? Τα πήγαμε, τα αγόρασα μετά και πήγαμε σιγά σιγά μουσκαρόπα αγόραζα, πήγαμε τα χτίνια και βούδια πέραμε και ασούλευα πέραμε ο πατέρα μου. Θεωρώ με το χρέος στην τράπεζα δούνανε μας τα βούδια. Και χρεούμνες και σιγά σιγά δύναμα τα βούδια. Και αυτά εδώ κάνε μας κλήρωνε. Εγώ κληρώθα ένα στο Τσοτήλ, έμαι πια ύστερα στη Βροντίνη, κληρώθα και εκεί με την πεθερά. Εκεί φαίνεται και αργότερα η διανομή. Αργότερα Αντώνη. Και τους επάντρεψα και σε σένα εγγύα και τότε σε πίνανε σε μήτρον το χωρίο διανομή. Μάλιστα. Ναι. Επένε ένα χαρόν ο πατέρα με τον Κώστη πίνανε πέτρας. Και παίρνει μισόνο κάνει ελέας και καημένον. Δίνονταν και καδί ελέας και έναν τσάωπον ή γάλαν και ξέρω και έτρωγε και δίνονταν και λίγα πα και βάλει να πέσει έναν αυτό και πίνανε και αν τσάκωναν πέτρας έτρωγαν και εκεί και με τεκίνα ζήνανε. Και εμάς δίνει μας έναν ελέα η μητέρα μου και έτρωγα μα το έλεγε φάτε και ψωμί και φάτε και από έναν ελέα. Παιδί, μαλέζα, φυσίλια, χασίλια, με τεκίνα ζήνανε. Ξάει αυτοί οι εντόπιοι που έβρετεν. Το βαμπάτσα ήταν πολύ. Ξάει ναι. οι εντόπιοι
Δεν ήταν καμία, είπανε, εσύ δυστυχισμένοι Έλληνες, αδέλφια. Όχι, κοροϊδεύανε μας. Κοροϊδεύανε. Το Χαμσίον, το Λαζίον, το Χαμσίον έπεσε στο Χαρανίον, έλεγανε μας. Κανείς και θέλανε μας, οι εντόπιοι κανείς, κοροϊδεύανε μας. Και ύστερα που έτραναν τα παιδιά μου και τα αυτά, παίρνανε, μετέρα τα παιδιά παίρνανε γάμπρους. Άρεζαν την πόντιους άρεζαν. Γιατί έμεινες καματεροί και έξυπνοι. Και εκείνοι ήταν τεμπερχανάδες. Και τη μετέρες θέλανε. Ασακανάν βοήθεια και έπρεπε. Ούτε Ασοκράτος, ούτε Αλτοκράτος. Μόνο που χάσαμε στο σπίτι την Τουρκαντίον και έπαιρνε χωράφι. Α, ναι. Και εδώ έκανε μας το κράτος τα χωράφια. Ας πούμε, η Τουρκαντίον είναι πήγανε πέραν τη μέτρα, εμείς πέραμε. Είχαν διανομή, εδώ έκανε μας επιτυχία. Πότε έφυγαν αυτοί τους? Οι Τούρκοι. Το ίδιο διάστημα. Το ίδιο. Τους βρήκαν εκεί πάνω. Λίγο πιο αργότερα. Εμείς ήρθαμε εκεί και όταν ήρθαμε κάθισαμε κανένα μήνα και ύστερα έφυγαν οι άλλοι. Και λένε τη μητέρα μου, εγώ διέσαι το σπίτι, αλλά εσύ θα κάθεσαι απέσαι. Από τόσον κόπο να φτάσει εσύ αδακά. Και βοήθανε να την παντού. Και φάει μπαδίνη να την και εγάπανα να την μητέρα μου καλέσα τον. Όλοι εγάπανα να την. Όλα με τα οίκα δούλα γίνανε. Τότε κανείς κοίσεν όλα έτσι με τα πισίντα και με τα χασίλια και με τα πισίντομάλεζα και θυμούματα. Και θέλαμε τα μέτρωγα μάτα. Δεν έπινανε. Α, τώρα. Αδά θα στέκομαι, αλλομίαμπα θα αλουνίζομαι, ντό θα λέομαι. Ατέπε καλά και ξανά τον ημάνα. Η Μαρία, η Ασλανίδου, η Ιωάννη και τη ζωγράφος. Που αργότερα επέραν τον Γιωρίκαν, τον Τανκίδιν και ύστερα Κυριακίδιν. Και τώρα, εκείνο τη βρύσινε μου και αυτό είχε ένα μαστραπόβονα οίκον ασημένει και απάν γράμματα, μελανή γράμματα, κρεμάουτανε και κα και εκείνο το χαντάκεται και σε έτρεχε να σιγούρνει να πέσει και παίρνει ίσα στα τσαΐρια αυτά. Στα τσαΐρια πέσει παίρνει η μητέρα μου αφάνει τα τσουντσούνας, παίρνει σογάνια και καβούρευε να τα πέσει ο τηγάν και τσάκωνε το βάκι έτρωγαμε. Ή γομάτων σογάνια, εκείνα τα σογάνια έλεγαν τα έτσι ψηλά. Άμουν αψέαταν λίγο να μου πίνανε και γάνε. Και τα τσουντζούνα, έτσι τρώγαμε, έλυζαμε και τρώγαμε. Δωρεά. Ατάν το λέει τώρα η μάνα, λέει μας ότι οι παλαιοί τελετέροι ανθρώπου επέρναν ό,τι επόραν ασαχωράφια και ασαρασία και με τεκίνα ζήναν. Ασαχτίνια και ξέρω εγώ. Και είχαμε και λίρας, είχε ο πάπαμ και άλλος ο πάπαμ, αυτό είχαν τα. Τότε παλαιά, συμπατρίδα. Αγά που έρθεν είπαμε, δεν κοίσεν. Όχι. Αγά που έρθαμε κανείς και βοήθησε μας, κανένας. Όχι, ο Πάπου Μπαουκιάνος κοίσεν λίρας που είπες. Παλαιά είχαν, εκείνα δεν γίνονταν κάτι. Εκείνα στον τόκον ήταν και ξέρω, η μητέρα με πέρινα τα και πέρινα τα και από με το ποιον ήρθαμε εμείς εδώ και σε έτρωγαμε. Στην καραντίνα που έλεγε η μητέρα μου και αγόραζαν και φάσνε μας. Εκεί εγώ έλεγα χαλβάν και ψωμί θέλω, άλλο τίποτα και θέλω έλεγα. Τότε σε έμεινε άρρωστος, ακόμα και λαρόδα στην κοκκινίτσα. Και η μητέρα μου είχε με σειράγει ένας, εγώ έλεγα, εγώ μαύρο ψωμί θέλω και πένει αγόραζαν η καημέντσα. Πού ρέαβε μαύρο ψωμί, τυράνιζατε. Και όλο μαύρο ψωμί και χαλβάν. Κάθε ημέρα. Εκείνο έτρωγα. Υπόφεραμε πολλά υπόφεραμε. Αν λέμε ότι η γιαγιά η Μαρία τώρα είναι 80 χρονών. Επεκεί ασυμπατρίδαν έρθεν 6 χρονών. Θυμάται πολλά πράγματα. Πώς θυμούμαι τα πράγματα, πώς θυμούμαι τα. Και κρούσονουν κι άλλα. Άσα 80 χρόνια που έζησε, αν μαζεύουμε, αν μαζεύουμε τα καλά τα ημέρες, ούτε ένα χρόνο κι αστεί. Όχι, τίποτα κι είδαμε, καλόν ημέρα όλα με τα πολέμους και με τα δυστυχία. 6 χρόνια βγαίνω Γιώργο στον πόλεμο να πες, απές στην πρώτη γραμμή. Καλά, τα θα λέω με τα λόγια. Άρα δα, στέκομαι κι άλλο μία μπα. Αν αξιών μας ο Θεός, κάτι γράφτομαι, κάτι λέμε. Και σε αυτό κι αν καθάριζε στράτα σιόνε. Γεια σας, γράψτε το.
Πότε έγινε το ΝΑΤΟ? Αυτό εμείς μικρά, εμείς, πόσο είναι εμείς, ξέρω εγώ. Δηλαδή από το 22, 2-3 χρόνια μπροστά. Ναι. Και πέραν και αρνούς. Όποιες είχε παράδες και πλήρωσαν, και πλήρωσαν, ευλήτωσαν, και είχαν παράδες και παίρναν τον και με το ζορπά. Οι Τουρκάνοι. Ναι, και πέρανε καθάριζαν στράτα στον πάγον. Απές μερία συμπαγωνιά, σαν σιόνια. Σόποια μέρα. Ξέρω εγώ, συντραπεζούνταν και έσαν, κάπου στα βουνά θα ήταν. Επάγωσαν και πεμίνικες. Πέραν να... Πέθανε, απές στράτας. Α, και πώς έκανε τον Ασακακουχίας. Μικρός ήταν και τον τράνος. Με λίγα λόγια. Άμον τον πατέρα με τον και εκείνος. Η θεία με κερεκή έρθε να δάκια και θέλει να παντρεύει, με το ζόρι πάντρεψαν και το κάνει το γύφτο. Και αυτός πακαλώσε τον, ας πούμε. Ναι. Έκλαινε. Είναι σε λένε, του κόπαν. Ελάτε να δακά. Ας φιλώ σας, εγώ για μου χρησιμεύτηκε άλλο μία και άλλο κλώσκουμι. Μπορεί να μην κλώσκουμι, φεύγω. Φίλησε μας και έφυγε. Οι Τούρκοι με τις συμβουλές των Γερμανών φίλων τους είχαν πάρει τους κατοίκους των παραλιακών περιοχών Ναι, και τους έκαναν, τους εκτόπισαν στα Μεσόγεια, να μην βοηθήσουν τους συμμάχους εναντίον των Γερμανών, των Τούρκων. Όμως από ό,τι βλέπουμε ότι και στα Μεσόγεια η Κιμισχανά είναι πολλά χιλιόμετρα μακρύτερα από την παραλία και από εκεί έπαιρναν ανθρώπους και τους εκτόπισαν. Έτσι αποδεικνύεται αυτό που το ξέρουμε ξεκάθαρα, ότι ο στόχος τους δεν ήταν να προφυλάξουν την πατρίδα τους, αλλά να εξαφανίσουν ύστερα από τους Αρμένιους και τους Ρωμαίους. Ναι. Και θέλανε. Ναι. Αυτά. Οι Τούρκοι, οι απλοί άνθρωποι όλοι ήταν καλοί.